Λοιπόν, συμμαζευόμαστε εδώ για να ξεκινήσουμε. Πάμε για ένα ψαρεματάκι που λογικά είναι το τελευταίο πριν τις διακοπές. Έχω πάει βέβαια και για άλλα ψαρεματά αυτές τις μέρες, αλλά γενικά δεν έχω πιάσει τίποτα. Οπότε δεν έχω ανεβάσει και τίποτα. Δεν υπήρχε κάποιος ιδιαίτερος λόγος, απλά εντάξει. Θα μπορούσε να έχει ανέβει ένα βίντεο που πήγα μια καλή βόλτα. Πήγα σε ένα μέρος που μου πρότεινε ένας φίλος και μάλιστα μου είπε κιόλας να μην πω δημόσια που είναι. Εκεί πήγα και είχε πάρα πολλές τσιμπιές και δυνατές τσιμπιές από λογικά και μεγάλα ψάρια, αλλά πάλι δεν έβγαλα τίποτα. Και όχι, δεν είναι απαραίτητο τα βιντεάκια να ανεβαίνουν να έχουν αποτέλεσμα. Απλά δεν το μόνταρα ποτέ, δεν το ανέβασα ποτέ. Πάμε για άλλο ένα βιντεάκι λοιπόν, ελπίζω να ανέβει αυτό. Και τα λέμε σε λίγο, τα λέμε στον δρόμο. Τα λέμε μόλις θα. Ωραία, εδώ είμαστε, ασπροπυργάρα. Τώρα σας δεν με βλέπετε. Λοιπόν, έχω πάει λίγο πιο αριστερά αυτή τη φορά, στη δεύτερη κολόνα. Είναι ένας φίλος από εκεί και είπα να μην τον ενοχλήσω, δεν υπήρχε λόγος. Πάω να φέρω και τα καλάμια. Σήμερα λοιπόν έχω μαζί μυδάκι, μικρή σουπιά, τζα. Λοιπόν, να δολώσω μία στα γρήγορα, να απολαύουμε τη μέρα. Τι θα αλλάξει, δεν ξέρω. Απλά σήμερα ήθελα να ρίξω μέρα. Μπορεί να είναι από τα προαισθήματα εκείνα όπως την άλλη φορά στο Μεγάλο Πεύκο. Κλασικές φίγκες εδώ. Τρομακτικές. Λοιπόν, έτσι με θέατο ηλιοβασίλεμα. Δεν πειράζει, δεν βλέπετε εμένα, αλλά βλέπετε το ηλιοβασίλεμα. Λοιπόν, έχω δολώσει, έχω ρίξει. Έχω δολώσει σουπίτσα μικρή, σουπιά μικρή. Σουπίτσα. Αλτέντε. Όχι αλτέντε, είναι τα μαγαρόνια. Μαλακιά. Λοιπόν, σουπιά. Έχω 3 μικρές σουπιές και άλλη μία που έχω ρίξει 4. Έχω μυδάκι, αυτά είναι από την τελευταία φορά. Μυδάκι. Και έχω και λίγο ακροβάτι. Κλασικά. Λοιπόν, μάλλον αυτό, όπως είπα και στην αρχή, θα είναι τελευταίο βιντεάκι τώρα, γιατί θα κάνω διακοπές, δεν θα φύγω διακοπές. Δεν θα δουλεύω από τις 14 μέχρι και τις 24. Μόνο 24 θα γυρίσω. Και έχω διάφορες δουλειές να κάνω στο σπίτι. Μπορεί και στο μαγαζί, δεν ξέρω, τέλος πάντων. Οπότε θα περάσω χρόνο με την οικογένειά μου, κάνοντας δουλειές εκεί στο σπίτι, βαψίματα, ξεσίματα και θα τα ξαναπούμε προς το τέλος του μήνα, πρώτο Θεός. Λογικά.
Οπότε γι' αυτό ήρθα κιόλας σήμερα, γιατί δεν ήταν προγραμματισμένο, έγινε πολύ στο ξαφνικό. Να φύγουν και τα δολώματα από να μην μείνουν στο ψυγείο και θα πετάξω. Και άμα βγάλουμε και κανένα ψαράκι, γιατί όχι. Έκανα ένα μάζεμα και πήγα να ξαναρίξω και κόπηκε. Και η ηρωνία είναι ότι το ήξερα ότι θα κοπεί. Το σκέφτηκα από την αρχή να το άλλαζα, το παράμαλο. Αλλά τελικά κόπηκε πριν από το βαρύδι. Και είχε τεντώσει εκεί αρκετά η πετονιά, την έβλεπα. Και τώρα θα κόψω ένα αρκετά μεγάλο κομμάτι, η οποία είναι τεντωμένη. Ο παππούς μου έλεγε, όποιος βαριέται να ζυμώσει, 40 μέρες κοσκινίζει. Έτσι και εγώ βαρέθηκα να τα αλλάξω το παράμα. Βέβαια εντάξει, και που θα τα άλλαζα θα κουβότανε μάλλον πιο πριν, όπως και κόπηκε. Αλλά τέλος πάντων, that's fishing, που λένε και στο χωριό μου. Λοιπόν, τώρα αγκιστράκι, πειραφαίνομαι. Να δούμε αγκιστράκι, θα βάλουμε αυτό. Θα βάλουμε αυτά της Morgan, να το λέω σωστά. Νούμερο 4. Anyway, μην το κοιτάζετε, δεν είναι μόνο του. Δύσκολες μέρες έχω περάσει. Και κοίτα τώρα που δεν βγαίνει. Και κάπου εκεί που αρχίζει η δυσκολία η μεγάλη, κάπου εκείνη που φορτσάρεις να τα δώσεις όλα για να ξεπεράσεις το πρόβλημα, ότι είναι αυτό τέλος πάντων. Αλλά κάποια στιγμή θες και λίγο χαλάρωση. Δεν τα παρατάς, απλά κάνεις λίγο πίσω για να πάρεις φόρα. Μάλλον και για να πάρεις φόρα. Να κάνεις λίγο πίσω να ξεκουραστείς. Καθαρίσεις το μυαλό. Και να είσαι συνειδητοποιημένος ότι θα μπεις πάλι δυνατά. Είναι βασικό να είσαι συνειδητοποιημένος ότι θα μπεις πάλι δυνατά, για να μην σου βγει καμιά παρέτηση. Στα συμβουλές by Λεωνίδας, δεν είναι καλό συμβουλές ο Λεωνίδας, αλλά έτσι όπως το ζω, χρόνια τώρα δηλαδή, αυτό έχω καταλάβει, αυτό εφαρμόζω και θα συμβουλεύω να κάνετε το ίδιο. Άλλη μία. Λοιπόν, από την ώρα που ήρθα δεν έχω πάρει τσιμπιά. Ελπίζω μαζί με όλο τον υπόλοιπο κόσμο που έχει φύγει για διακοπές να μην έχουν φύγει για τα ψάρια. Κρύο ήταν, αλλά εντάξει. Ήθελα να πω ένα αστείο. Λοιπόν, πάμε να δώσουμε στο καλάμι. Λοιπόν, θα τραβήξω πετονιά. Να φύγει όλο το κομμάτι το τεντωμένο. Και θα βάλω βαρύδι σειρώμενο να είναι. Περνάμε το βαρύδι. Περνάμε και μια χάντρα. Πράσινη στην προκειμένη. Και πάμε να δώσουμε στο στριφτάρι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 φορές. Λέγαλό μου. 7 φορές είναι ιδανικό. Κόβουμε και αυτό που περισσεύει.
Και είμαστε έτοιμοι. Πάμε να δηλώσουμε ένα ακροβάτι θα βάλω. Ο κύριος ακροβάτης περνάει ολόκληρος. Κοίτα Λεκό. Ο Αλέξανδρος Πυριέ είναι ο γιος μου. Παίρνει τα δολώματα και παίζει. Δεν το έχω πει ακόμα, αλλά θα μπορούσε να τα βάζει να κάνουν κόντρες. Θα τα ακούσει τώρα στο βίντεο και θα λέει πώς δεν το είχα σκεφτεί αυτό ρε μπαμπά. Και θα βάλει τους ακροβάτες να κάνουν κόντρες με τα μονοδόλια. Είχε περιθώριο η πεθανιά να κόψει κι άλλη, ελπίζω να μην κοπεί πάλι. Εντάξει, φοβισμένα έριξα. Φοβήθηκα μην κόψει. Θα δούμε στην επόμενη. Αυτή τεντωμένη είναι. Και τα ρίξαμε. Ο ήλιος έχει πέσει για τα γαλά, ο πίσω μου ουρανός είναι κατακόκκινος. Και τα λέμε σε λίγο. Πάμε να δούμε τι γίνεται. Όχι ότι έχει γίνει κάτι δηλαδή, αλλά... Το έχουν παλέψει να το πάρουν. Το έχουν παλέψει και αρκετά θα έλεγα. Έχω δει κάτι τύπους που δουλώνουν μέχρι και τον ακροβάτη. Χωρίς βελόνα δεν μπορώ να περάσω το μύδι. Ο ακροβάτης είναι πάνω ανέπαφος. Σαν τις κάρτες. Ξέρετε ανέκδοτο που λέει, είναι δύο φίλοι και συζητάνε και του λέει πώς πέρασες χθες με τη Μαρία. Του λέει άσε, σαν συναλλαγή μέσα στο τραπέζι, δηλαδή ανέπαφα. Λοιπόν, αδέρφια μου, αλήτες πουλιά, τίποτα δεν έχει γίνει, μόνο τσιμπηματάκια. Θα αλλάξω μία δώρα πάλι, θα βγάλω μία να δω τι έχει γίνει με τα δολώματα. Και τα λέμε σε λίγο. Πάμε να βγάλουμε εδώ να δούμε τι έγινε. Θα βάλω ένα μυδάκι. Θα βάλω και λίγο νήμα. Εντάξει, ψαρεύουν και άλλες αριστερά δεξιά. Κανένας δεν έχει βγάλει κάτι μέχρι τώρα από ό,τι έχω δει. Έκανα μεγάλη κοιλιά, είχε αέρα. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο για το πώς να μην πιάνεις ψάρια. Το βασικό είναι ότι έχει ωραία βραδιά, έχει αεράκι, δροσούλα. Ελπίζω, παιδιά, να έχετε πάει διακοπές. Αν δείτε αυτό το βίντεο, να το δείτε από καμιά παραλία ή από κάπου τέλος πάντων που ξεκουράζεστε και χαλαρώνετε. Και να φορτίσετε μπαταρίες για το χειμώνα. Γιατί προβλέπω δύσκολο χειμώνα. Εκλογές έρχονται, νέα κόμματα βγήκανε. Μακελιό θα γίνει φέτος. Και επίσης ελπίζω να ασχολείστε γιατί η κατάσταση στο κράτος τη βλέπετε πως είναι. Δεν θα ανοίξω τέτοια συζήτηση τώρα. Απλά προβλέπω δύσκολο χειμώνα.
Έριξα και περιμένω. Πάμε να κάνουμε άλλη μια αλλαγή. Το μυδάκι δεν τους άρεσε εδώ πέρα, στον ασπρόπυργο. Θα την αλλάξω τη σουπιά, μωρή σουπιά. Και θα βάλω ακροβάτι. Αυτό το τραγούδι θα μπορούσε να έχει γίνει μεγάλο και διάσημο, αλλά δεν γράφτηκε ποτέ. Βέβαια ποτέ δεν είναι αργά, αλλά μάλλον αυτός που θα το γράψει δεν θα είμαι εγώ. Λοιπόν, έτοιμο είναι και αυτό να αγκιστρωθεί. Είναι και η γνωστή άγνωστη εδώ στον ασπρόπυργο με τσίτα μουσική. Πέρασε και αστυνομία πριν, μόλις την είδαν κόψανε. Μόλις φύγανε ξαναρχίσανε. Κλασικά και εικονογραφημένα. Πάμε και στο άλλο. Έλα βρε άλλο. Όπα. Έλα. Μπα. Άλλο ένα τίποτα. Με μπόλικο καθόλου. Ξέρω τώρα ρε γάμο, τον γκρινιάζω αλλά ήθελα να βγάλω ένα ψάρι να γλιτώσω λίγο και την καζούρα. Τώρα άμα σκεφτήκατε ποια καζούρα, όσοι το σκεφτήκατε μάλλον ή ψάρια πιάνετε ή δεν ξέρω τι. Για πάμε, έλα. Από εκεί έχουν φύγει, να ρίξω μια ψαγή. Πάμε. Φαπ. Κάθομαι εδώ ρε παιδί μου τώρα. Ήταν άλλες 2-3 παρέες εδώ πέρα αριστερά δεξιά και ψαρεύανε. Οι οποίοι φύγανε γιατί κουραστήκανε από τη δυνατή μουσική που υπάρχει εδώ στο. Όποιος έχει έρθει στον ασπρόπυργο ξέρει τι λέω. Μαζεύονται τώρα από τις ρικάδες 20, 25, 30 χρόνια, δεν έχει σημασία. Πριν ακουγόντουσαν τέρμα μουσική από 2 διαφορετικά αυτοκίνητα. Και αυτό που μου κάνει εντύπωση μεγάλη είναι εδώ στην παραλία Ασπρόπυργο έχει πόσες ταβέρνες. Σπίτια δεν ξέρω άμα έχει, αλλά έχει πόσες ταβέρνες. Θέλω να ξέρω, οι ιδιοκτήτες από τα μαγαζιά δεν ενοχλούνται που παίζει τόσο δυνατά η μουσική. Ενοχλούνται οι πελάτες τους. Άντε, εγώ σου λέω, αυτός το έχει συνηθίσει. Ο πελάτης του που έρχεται εδώ πέρα και θέλει να φάει. Να κάτσει τέλος πάντων να φάει. Δεν τους νοιάζει που ενοχλούνται. Οπότε τώρα, Λεβίδα, και τι να κάνουν. Εντάξει, η λύση είναι αστυνομία, δεν υπάρχει άλλη λύση. Το θέμα είναι ότι και η αστυνομία περνάει, πάει μία πάνω, πάει μία κάτω, φεύγει. Επειδή έχουμε πολύ καιρό εδώ πέρα, δεν τους έχω δει ποτέ, ας πούμε, να κάτσουν κάπου με τους φάρους αναμένους. Ποτέ δεν τους έχω δει. Τους βλέπω ότι περνάνε, έρχονται. Δεν σταματάνε καν εκεί που είναι τα αυτοκίνητα, ρε φίλε. Τι ψάχνω τώρα, δεν ψάχνω κάτι. Απλά σκέφτομαι και ανησυχώ. Και απορώ ταυτόχρονα. Γιατί φαντάζομαι ότι οι περισσότεροι στην ηλικία μου μεγαλώνετε και παιδιά. Τέλος πάντων, μην το κάνω με ψυχοθεραπεία. Ελαδάρα. Λοιπόν, φιλαράκια μου, άλλο ένα βιντεάκι ήρθε στο τέλος του. Χωρίς αποτέλεσμα, οκ. Λοιπόν, εύχομαι σε όλους καλό υπόλοιπο καλοκαιριού, καλά να περάσετε όσο δεν έχετε φύγει. Όσοι φύγατε, να έχετε γεμίσει μπαταρίες και να είστε έτοιμοι για το χειμώνα που έρχεται. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε μια εγγραφή, πατήστε ένα like. Οτιδήποτε θέλετε να σχολιάσετε από κάτω, είμαι ανοιχτός να το διαβάσω και να απαντήσω. Καλό, κακό, δεν με ενδιαφέρει. Καλές διακοπές σε όλους, καλή ξεκούραση, καλό 15 Αύγουστο
και τα λέμε στο επόμενο.